Φίλες και φίλοι του ποδοσφαίρου Γιουάσης, από το γήπεδο της Τριαντρίας, πρωτάθλημα της Α κατηγορίας του δευτέρου ομίλου, αντιμετωπίζει η ομάδα του Κεραυνού Αγίου Παύλου τον Ιωαννικό Διαβατό που βλέπετε στους δέκτες σας. Βλέπετε και τον Κεραυνό τώρα, η ομάδα του Αγίου Παύλου. Fair play. Και έχουμε τώρα τον διατητή, τον κύριο Αγγελάκη, τον κύριο Παπαδόπουλο Ηλία και τον κύριο Πάτρα Πέτρο. Στη σημερινή περιγραφή, στην κάμερα, στα ρεπορτάζ, στο μοντάζ, στην επιμέλεια της εκπομπής που γίνεται κάθε Τρίτη, Στέλιος Ζαφυρίου. Και οι παράνομοι που μπαίνουν μέσα στους αγωνιστικούς χώρους να σταματήσουν να μπαίνουν. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον Μανώλη τον Παπαδόπουλο για την αμέριστη δουλειά που μας βοηθάει όσο στα θέματα των συνθέσεων των ομάδων. Για να δούμε τώρα στη συνέχεια που πάει τώρα ο Κοβαλία. Κάνει και τη σέντρα από την άλλη την πλευρά και πάει μπάλα στον goalkeeper τώρα τον Γιανταμή. Επιμένει η ομάδα του Ιωνικού τώρα να βρίσκεται στο προσκήνιο. Πατάει πολύ ωραία, γίνεται και το σούτ από τη δεξιά πλευρά της εστίας του Κορομιλά. Πάμε για το παιχνίδι μας τώρα. Γίνεται μια σέντρα τώρα, ένα μακρινό σούτ εδώ, πολύ καλό, πέφτει και μπλοκάρει ο Κορομιλάς. Αμπάρας είναι τώρα για το φάουλ για την ομάδα του Ιωνικού, αλλά αφήνει, για να δούμε τι έγινε εκεί. Τώρα σφύριξε, εκτελεί το φάουλ, καλό πάνω από την εστία. Πάλι στο προσκήνιο η ομάδα του Κεραυνού, για να δούμε εδώ τώρα αν θα υπάρξει τίποτα το επιλήψιμο. Και πάει στον goalkeeper τώρα το για να δούμε αυτή τη φάση που διαμαρτύρεται η ομάδα του Κεραυνού Αγίου Παύλου, αν υπάρχει offside αυτός εδώ έξω δεξιά. Όχι, δεν είναι offside. Δεν είναι offside. Και τώρα βγαίνει απειλητικά με τον Σαββίδη. Ο Σαββίδης κάνει και τη σέντρα από την άλλη την πλευρά. Πάμε για το δεύτερο μέρος της αναμέτρησης εδώ στο γήπεδο της Τριαντρίας μεταξύ του Κεραυνού Αγίου Παύλου και του Ιωνικού Διαβατό. Πάμε τώρα για την ομάδα με τη δεξιά πλευρά με τον Ελληνίδη. Ελληνίδης εδώ θα κάνει και τη σέντρα. Μόνο στην εδώ δεν υπάρχει offside. Αλλά είναι τώρα εδώ που βλέπω ο Αμπάρας στο 47 της αναμέτρησης θα κάνει το 0-1. Για να το ξαναδώ λίγο. Έχω την εντύπωση είναι από ελεγχόμενη θέση offside. Λοιπόν, σε επανάληψη ξαναβάζω εγώ τη φάση για να δω αν η μπάλα που πάει στο Ζαφύρογλου. Εδώ να βλέπετε να πούμε το χτυπάει στο στομάχι. Τώρα θα πέσει κάτω ο αγωνιζόμενος. Ο Ελληνίδης είναι μόνο από τη δεξιά πλευρά. Δεν υπάρχει fair play τώρα από ό,τι βλέπω. Να το δείτε. Το νούμερο 6 πέφτει κάτω. Δεν βγάζει την μπάλα έξω. Συνεχίζει το παιχνίδι. Και τώρα αν δείτε να κοιτάξτε που πάει η μπάλα για να δω αν υπάρχει offside. Δεν ξέρω. Δεν τον καλύπτει κανένας. Και γίνεται τώρα το 0-1. Τώρα εδώ επικαλούνται για το θέμα που σας είπαμε του fair play που είναι τραυματίας εδώ. Εντάξει, υπάρχει μια μικροσύραξη τώρα μεταξύ των παιχτών. Είναι πεσμένος ο παίκτης, πάει ο ιατρός. Έπρεπε να βγάλει την μπάλα έξω όμως, δεν την έβγαλε. Για να δούμε τώρα πάλι στο προσκήνιο που βγαίνει με τον Αγγελή. Ο Αγγελής βγάζει και πάσα. Κάνει και το σούτ εδώ και περνάει out. Ποιος είναι αυτός? Για να δω. Ο Κυριάννης. Ο Κυριάννης των Ακριτών Σικιών είναι εδώ. Και επίσης να αναφέρουμε να σταματήσουν οι παράνομοι να μπαίνουν μέσα στους αγωνιστικούς χώρους. Τελικά πρέπει με η Ένωση Μακεδονίας να το μεριμνήσει αυτό. Υπάρχουν παράνομοι να πούμε από τα ίντερνετ. Έχουμε συμπληρώσει τα 65 προς 66 λεπτά της αναμέτρησης και η ομάδα τώρα του Κεραυνού βγαίνει στο προσκήνιο με καλές προοπτικές. Για να δούμε το 1-2. Εδώ η κεφαλιά και τώρα έχουμε τον γκολ. Το 1-1 τώρα με τον Γκάμπεράι. Ο Γκάμπεράι στο 66ο λεπτό της αναμέτρησης θα κάνει τώρα το 1-1. 70 λεπτά της αναμέτρησης και για να δούμε τώρα το μακρινό σούτ αυτό πολύ καλό από τον Παυλίδη. Για να δούμε τώρα εδώ στο 73 της αναμέτρησης. Κάνει και το σούτ εδώ. Καλό. Πλησιάζουμε προς το τέλος. Σπίνει ο Ελληνίδης, βγάζει κάτω την παλιά. Τώρα για να δούμε εδώ με την προσπάθεια που κάνει μόνος του ο Βανόκας. Μεγάλη ευκαιρία. Ήδη βρισκόμαστε στις καθυστερήσεις τώρα στο 92ο προς 93ο λεπτό. Και είναι εδώ τώρα το μεγάλο το πλασέ
και κάνει τώρα ο Ταμπαρίκος το 93 το 1-2. Για να δούμε, συνεχίζεται το παιχνίδι, αλλά τώρα τελειώνει έτσι εδώ στο γήπεδο της Τριαντρίας. Τελικό αποτέλεσμα, Κεραυνός Αγίου Παύλου Ιωνικός Διαβατών 1-2 τελικό αποτέλεσμα. Από εδώ από το γήπεδο σας ευχόμαστε ένα χαρούμενο απόγευμα, καλά να περνάτε, τέλος πάντων και οι παράνομοι να σταματά να μπαίνουν στα γήπεδα.